Ήταν μια φορά και έναν καιρό ένας άνθρωπος που δούλευε από το πρωί μέχρι το βράδυ, αλλά πλούσιος δεν γινόταν. Ζούσε μόνος του σε ένα χαμόσπιτο με στερήσεις πολλές και γλυκό ψωμί ποτέ δεν έτρωγε. Αποφάσισε να πάει να πει το παράπονό του στο Θεό. Στο δρόμο για το Θεό, περνώντας από ένα δάσος, συνάντησε ένα πεινασμένο λύκο. «Πού πας?» τον ρωτάει ο λύκος. «Πάω στο Θεό. Έχω κάτι να του ζητήσω. Κι εγώ θέλω να ζητήσω κάτι από το Θεό. Κάνε μου τη χάρη να του πεις αυτό που θέλω. Όλη τη μέρα τριγυρίζω στο δάσος, μα τίποτα δεν βρίσκω να φάω. Είμαι συνέχεια πεινασμένος και αυτό είναι άδικο, αφού είμαι πλάσμα δικό του, είναι υποχρεωμένος να με ζήσει. Θέλω να χορτάσω. Ρώτα σε παρακαλώ το Θεό, πώς θα χορτάσω?» «Καλά, θα το ρωτήσω». Στη συνέχεια συνάντησε μια όμορφη κοπέλα. «Πού πας?» τον ρωτάει η κοπέλα. «Πάω στο Θεό, έχω κάτι να του ζητήσω. Κι εγώ θέλω να ζητήσω κάτι από το Θεό. Κάνε μου τη χάρη να του πεις αυτό που θέλω. Είμαι γερή, όμορφη, πλούσια, μα ευτυχισμένη δεν είμαι. Ρώτα σε παρακαλώ το Θεό, πώς θα γίνω ευτυχισμένη?» «Καλά, θα το ρωτήσω». Μετά συνάντησε ένα ξερό δέντρο κοντά στο ρέμα. «Πού πας?» το ρωτάει το δέντρο. «Πάω στο Θεό, έχω κάτι να του ζητήσω. Κι εγώ θέλω να ζητήσω κάτι από το Θεό. Κάνε μου τη χάρη να του πεις αυτό που θέλω. Είμαι ένα δέντρο ψηλό με πολλά κλαριά, τόσο κοντά στο νερό. Μα οι ρίζες μου δεν μπορούν να φτάσουν στο νερό και διψούνε. Κι έτσι πράσινο φύλλο ποτέ μου δεν είδα. Είμαι πάντα ξερό. Ρώτα σε παρακαλώ το Θεό, πώς θα πρασινίσω?» «Καλά, θα το ρωτήσω». Συνέχισε το δρόμο του άνδρας και έφτασε σε ένα ύψωμα. Εκεί στην κορφή είδε να κάθεται ο Θεός με άσπρη γενιάδα. «Γιατί ήρθες?» το ρωτάει. «Θεέ μου, ήρθα να σου πω τον πόνο μου. Κάθε μέρα, χειμώνα καλοκαίρι, δουλεύω στα χωράφια. Δουλειές σκληρές και δύσκολες. Μα προκοπή καμιά δεν έχω δει. Άλλοι δεν κάνουν τίποτα και έχουν τα πάντα. Πες μου, Θεέ μου, πώς θα βρω την τύχη μου?» Τον άκουσε ο Θεός και του είπε: «Σου δίνω πίσω την τύχη σου. Πήγαινε σπίτι σου να την απολαύσεις». «Ευχαριστώ, Θεέ μου, μα θέλω να σου ζητήσω κι άλλες 3 ακόμα χάρες, όχι για μένα, μα για ένα πεινασμένο λύκο, μια όμορφη κοπέλα και ένα ξερό δέντρο που συνάντησα στο δρόμο μου». Άκουσε ο Θεός τα παράπονα. Έδωσε τις απαντήσεις. Πήρε ο άνδρας την τύχη του, πήρε και τις απαντήσεις και τράβηξε το δρόμο του γυρισμού. Πρώτα στο δρόμο του γυρισμού συνάντησε το δέντρο. «Τι σου είπε ο Θεός? Πώς θα πρασινίσω?» «Δεν πρασινίζεις επειδή κάτω από τις ρίζες σου υπάρχει σκληρό χρυσάφι. Βγάλε το χρυσάφι και οι ρίζες σου θα προχωρήσουν στο νερό. Αυτές θα ξεδιψάσουν και εσύ θα πρασινίσεις». «Μα τότε βγάλε εσύ το χρυσάφι. Εσύ θα γίνεις πλούσιος και εγώ θα πρασινίσω επιτέλους». Όχι, δεν έχω χρόνο για τέτοια. Ο Θεός μου έδωσε πίσω την τύχη μου και πρέπει να τρέξω να τη βρω». Σε λίγο συνάντησε την κοπέλα. «Τι σου είπε ο Θεός? Πώς θα γίνω ευτυχισμένη?» «Ευτυχισμένη θα γίνεις άμα βρεις ένα καλό φίλο». «Σε παρακαλώ, θα γίνεις ο ανεκτήμητος φίλος μου?» Όχι, δεν έχω χρόνο για τέτοια. Ο Θεός μου έδωσε πίσω την τύχη μου και πρέπει να τρέξω να τη βρω». Λίγο πριν φτάσει στο σπίτι του, συνάντησε το λύκο. «Τι σου είπε ο Θεός? Πώς θα χορτάσω την πείνα μου?» «Έχω κουραστεί πια. Συνάντησα στο δρόμο μου ένα ξερό δέντρο που μου ζήτησε να πάρω το χρυσάφι που ήταν στις ρίζες του. Συνάντησα μια όμορφη κοπέλα που μου ζήτησε να γίνω ο ανεκτήμητος φίλος της. Τίποτε από αυτά δεν έκανα γιατί ο Θεός μου έδωσε πίσω την τύχη μου και πρέπει να τρέξω να τη βρω. Μη με καθυστερείς τώρα κι εσύ».
Καλά. Πες μου αυτό μόνο σε παρακαλώ. Τι σου είπε ο Θεός για μένα? Πώς θα χορτάσω την πείνα μου? Να τι μου είπε. Τριγύρισε παντού. Όταν βρεις μπροστά σου έναν άμυαλο άνθρωπο, τότε σταμάτα. Φάε τον για να χορτάσεις. Το μάτι του Λύκου άστραψε. Άραγε υπάρχει στον κόσμο άνθρωπος πιο άμυαλος από σένα, που τόσες φορές βρέθηκε η τύχη μπροστά του και αυτός την κλώτσισε? Εσένα θα φάω! Κι ο Λύκος έφαγε τον άμυαλο άνδρα και χόρτασε.